Η ψυχολογία μου στα παραφόντα στο απόλυμα αυτό κοιτάζω μακριά. Μια ζάλη με έχει πιάσει και φοβάμαι ρε παιδιά. Ο βρήκος του μυαλού μου θέλει λύσεις στη φωτιά. Όπως προετοιμάζω λίστα βιαστικά μυαλό μες στο μυαλό σου ξεπροβάρει σπίτι πια. Φοβάμαι που έχει φάει τόσο δυνατά η καρδιά. Ξέρω πως δεν ξέρεις αν εγώ είμαι καλά. Μου είπες πως μ' αγάπησες δεν έπιεσες σωστά. Και τώρα μόνο μ' άφησες να γράφω στα στοιχιά. Περίεργα τα πράγματα με ερωτηματικά. Γυρίζω μες στις νύχτες και δεν ξέρω σοβαρά. Βρήκα ένα δηλητήριο να με κάνει να ξυπνώ σε ένα δωμάτιο κλειστικά και πίνα από